Ταξίδια, Μπαζάκα, πάει! Χαιρέτα τη, Μπαζάκα! Πουλήθηκε για 40 λίρες, μεγάλο μπαζάρι! Μπατζανάκι, λύσε μπατζανάκι! Μπαζάκα, τα βλέπεις τα μπατζανάκι! Καλά, μη σου πω τη λέξη μπαζάκας κρυβότανε μέσα στο μπατζανάκι τόσο καιρό. Ορίστε, να το εδώ πέρα, κάτι ξέρανε. Λοιπόν, μπατζανάκι, σχολείται ο άλλος το μπατζανάκι. Λοιπόν, to Fener, how I can to go there? Yo, Fener is still here. If there is any game in this week, yes. Oh, no game, no team Fener. Place Fener. Place Fener. Fener says to go and see the church and the... Yo, Bola, really, I can't see where they come. Yes. Ναι, ναι. Yes, come. Δεν καταλαβαίνω τίποτα. This is near here. Θα ρωτήσουμε άλλον. Beşiktaş or Okake, where I don't. Ωραία, εντάξει, εμείς του λέμε για Fener, αυτός λέει για Beşiktaş. Καλά, θα ρωτήσω εγώ τον Μουράτ, μη συνιάζει. Λοιπόν, okay. Now the Grand Bazaar, καπαλίτσα τσι, άκου μπαζάκα, τι έχει να γίνει. 50 λίρας. I give you 5 horse. 50 άλλο. Τι πλάνο ήταν αυτό. Αυτό πρέπει να το κόψουμε λέει στο μοντάζ, γιατί άμα το δει αυτό Μπαζάκας θα γίνει πανικός. 5 horse. Yes. 6 horse. No, 5 horse. 5 horse. No more. No more. 5 horse. Το δέχεστε 5 horse. Έχει φυστικές πες. Πώς λέγεται το φιστίκι, πώς λέγεται? Peanut 3. Peanut 3. Πρίκα. Do you know about πρίκα? Greek πρίκα. Cheese. Τρακτέρ. Cheese, τσιφλικάς. Τσιφλίκι. Μπατζανάκι, Τούρκι. Τσιφλίκι. Is your word. Τσιφλίκι. Cheese, τσιφλικάς. No, one second. I have chifliki. I have lot of horse, animal. I give you 5 horse. Μπαζάκα, σου βρήκαμε πλούσιο γαμπρό. Λοιπόν, θα κάνουμε φάρμα, τ' άκουσες τι είπε. It's free for you, μπατζανάκι. It's free for you. Her father has many fields. Sorry? Her father has many fields with trees, peanut trees. Πώς είναι το σιτάρι, πώς είναι? Grain. Από τη φάρμα του Grain. Λοιπόν, η συμφωνία να κλείσει. Η συμφωνία. Done. 7 horses. Μπατζανάκι, 5 horses. Now you are the best τσιφλικάς in Makri City. Makri City, μπατζανάκι. Κλέρι, να είσαι καλά, σε ευχαριστούμε για το ταξίδι. Η συμφωνία έκλεισε. Παρακαλώ, μια φωτογραφία εδώ την Κλέρι. Τελευταία, παιδιά, ελάτε χαιρετήστε την Κλέρι, σας παρακαλώ όλοι. Κλέρι, αυτό ήτανε. Τη δεύτερη μέρα και όλα κανονίστηκαν. Ορίστε. Κλέρι, να είσαι καλά. Μάζεψε ένα τραπεζάκι, Κλέρι. Έλα. Αυτά είναι. Bye. Γεια σου, Κλέρι.